Βρισκόμαστε στην ευρύτερη αγροτική περιοχή Περιστερώνας, όπου ο κύριος Πόλης Γρηγορίου θα μας δείξει την διαδικασία παραγωγής κόλιανδρου βήμα προς βήμα. Λοιπόν, βρισκόμαστε στην πρώτη φάση της παραγωγής, που είναι το φύτεμα. Κύριε Πόλη, μπορείτε να μου εξηγήσετε την ακριβή διαδικασία βήμα προς βήμα? Ναι. Η πρώτη φάση που είναι το φύτεμα, είδαμε 6 κουτάκια κίτρινα, τα οποία κάτω από τα κουτάκια υπάρχουν 6 πλάκες. Και είδαμε και το πάνω μέρος, το μπλε, το οποίο παίρνει το λίπασμα. Στα κίτρινα κουτάκια τι μπαίνει? Παίρνει ένας είδος σπόρου. Κάτω στις πλάκες υπάρχουν διάφοροι διαμετρήματος πλάκες, γιατί ο κάθε σπόρος είναι διαφέρει στο μέγεθος από τους άλλους σπόρους. Και έτσι για κάθε είδος έχουμε σχεδόν μία πλάκα, την οποία αλλάσουμε αναλόγως το τι φυτεύουμε. Αν είναι κόλιανδρος, αν είναι μαϊτανός, αν είναι ρόκα, αν είναι ρεπανάκια, κρεμμυδάκια, έχουμε τις ανάλογες πλάκες. Και μαζί όπως φυτεύκεται, πέφτει και το λίπασμα και δεν πέφτει στη ρίζα του φυτού το λίπασμα, για οικονομία του λιπάσματος και για να εκτρέφεται το φυτό, να μην πιένει άσκοπα το λίπασμα αλλού, και εξοικονομία εργατικών χεριών που πιο παλιά τα ρίχναμε με το χέρι. Ήθελα να σας ρωτήσω, σε ό,τι αφορά το λίπασμα, τι είδους λίπασμα χρησιμοποιούμε συγκεκριμένα για τον κόλιανδρο? Ναι. Η κάθε περιοχή πρέπει να κάνουμε ανάλυση το χώμα και τι χρειάζεται το χώμα που έχουμε, να κάνουμε την ανάλογη λίπαση. Στην περίπτωση εδώ της ευρύτερης περιοχής που κάναμε ανάλυση, που είναι κόκκινη γη, υπάρχει πολύ κάλλη και κάλλη, φωσφόρο, και χρησιμοποιώ τη θεϊκή αμμονία, η οποία λείπει ποτούν τα συστατικά, και μόνο με προφυτρωτική θεϊκή αμμονία η λίπαση είναι αρκετή για να παράξουμε χόρτα όπως πρέπει. Στην περίπτωση που εμείς δεν έχουμε χωράφι με το κατάλληλο χώμα, δηλαδή δεν έχουμε εξασφαλίσει το κατάλληλο έδαφος, καταρχάς πώς το διαπιστώνουμε ότι το έδαφος δεν είναι κατάλληλο, και κατά δεύτερο, μπορούμε να κάνουμε κάτι προκειμένου να γίνει κατάλληλο? Ναι. Έχει άλλα είδη λιπάσματος. Αυτό μπορούμε να το βρούμε με την ανάλυση χώματος. Γίνονται εξειδικευμένες αναλύσεις χώματος και λέει μας τι χρειάζεται το χώμα για να κάνουμε σωστό φυτό. Εκτός που το χωράφι που πρέπει να έχεις κάποια πείρα, φαίνεται το χωράφι σου αν είναι φτάνο χωράφι, είναι άσπρο χώμα, άγωνο χώμα, και έχει κάποια είδη τα οποία μπορούν να παράξουν και ακόμα καλύτερα σε αυτόν το χώμα. Μάλιστα. Για τον κόλιανδρο συγκεκριμένα, δηλαδή, ποιος είναι ο ιδανικός τύπος χώματος? Το ιδανικό πρέπει να είναι παχύ χωράφι, δυνατό χωράφι για τον κόλιανδρο, ειδικά αυτό είναι το κόκκινο χώμα με τα συστατικά αυτά που σου είπα, κάνει φοβερό κόλιανδρο. Για τη ρόκα δεν χρειάζεται. Το χωράφι είναι αυτό που έχει κάλλη και αυτά τα συστατικά. Δεν είναι απαραίτητο για τη ρόκα. Στο άσπρο το χώμα, το γλυκό που λέμε, στα ρεπανάκια και η ρόκα ευδοκιμεί πολύ. Το κάθε, με την πείρα μας, το κάθε χώμα κάνει και το ανάλογο χόρτου, είτε ρόκα, είτε κρεμμυδάκι, είτε κόλιανδρος. Δηλαδή, με λίγα λόγια, ανάλογος του τι χώμα έχουμε, θα αποφασίσουμε και τι θα φυτέψουμε. Πάμε κάπως έτσι? Έτσι. Αναλόγως του τι χώμα έχουμε, τι νερό έχουμε, τι θερμοκρασίες έχουμε, πόσες φορές χρησιμοποιήθηκε το χωράφι στο χρόνο. Όλα παίζουν τον ρόλο τους και είναι βασική για να πετύχεις. Παίζει μεγάλη σημασία η σκέψη τούτη που να χρησιμοποιείς το κάθε χωράφι σου. Μπορεί έναν χωράφι το οποίο να το βάλεις να κάνει κόλιανδρο, να κόψεις 20.000 δέσμες
4 δεκάρια, 5 δεκάρια και να το βάλεις σε χωράφι το οποίο δεν θα ευδοκιμήσει και να κόψεις 2.000, 3.000. Πολλά εξαρτούνται από την σκέψη τούτη που είναι να τοποθετήσεις το κάθε είδος που πρέπει να φυτέψεις. Αναρωτιέμαι, άκουσα σας πριν αναφέρετε τα άλατα που εμπεριέχει το νερό. Μπορείτε να μου εξηγήσετε πώς μπορούμε να περιορίσουμε την ποσότητα των αλάτων στο νερό που χρησιμοποιούμε? Η μόνη μέθοδος που υπάρχει τώρα είναι με τις αφαλατώσεις, οι οποίες στοιχίζουν πάρα πολλά λεφτά. Εκτός που τις στοιχίζουν πάρα πολλά λεφτά για να γίνουν, σχεδόν το κόστος είναι 1,5 φορά και το βασικό κόστος για να παράξεις αυτά τα λαχανικά είναι το νερό. Και στοιχίζει 1,5 φορά όσα θα στοιχίσει χωρίς την αφαλάτωση. Έτσι, από την αρχή με τη σκέψη μόνον τούτη, ότι δεν μπορεί να κάνεις το πράγμα, γιατί είναι 100% ζημιογόνο, δεν έχουμε τόσα πολλά περιθώρια. Δεν έκαμε κανένας συναδελφός στην ευρύτερη περιοχή ποδά με τέτοιου είδους αφαλατώσεις. Δηλαδή, ο κάθε αγρότης είναι υπευθύνος να κάνει αφαλάτωση στο νερό του, το μου εξηγείτε? Ναι, αν θέλει ο ίδιος να κάνει αφαλάτωση στο νερό του για να έχει νερό για να ποτίζει τα φυτά του, μπορεί. Κάποιοι συναδέλφοι που Πάφο, Λεμεσόν, Κοτσινοχώρκα φτιάχνουν που το αφαλάτωση του κράτους, η οποία είναι και σε πολύ πιο συγκαταβατική τιμή από ό,τι ποτίζουμε εμείς που διατρήσεις, και είναι σε καλύτερη μοίρα. Τώρα, από ό,τι άκουσα, είπαν τους να με φυτευκούν για τον άλλο μήνα, τον Απρίλη, που θα έχουν και τούτη πρόβλημα. Εμείς με τούντες συνθήκες, η υπόλοιπη Κύπρος είναι καταδικασμένη.